Από το Εργαστήριο Δημοσιογραφίας σας ευχόμαστε καλές γιορτές. Τα καλύτερα για το Εργαστήριο Δημοσιογραφίας. Εύχομαι καλή χρονιά και ο τόπος μας να βγει από αυτή τη δύσκολη φάση. Χρόνια πολλά και καλά Χριστούγεννα. Καλή χρονιά να έχουμε. Και αυτό. Καλά να είμαστε. Πάνω απ' όλα υγεία από το Εργαστήριο Δημοσιογραφίας. Χρόνια πολλά και καλά Χριστούγεννα σε όλους. Ευτυχισμένο το 2014. Εύχομαι το 2014 να μας δώσει αυτά που δεν μας έδωσε το 2013. Καλές γιορτές σε όλους. Εύχομαι σε όλους χρόνια πολλά, καλές γιορτές, ευτυχισμένο το νέο έτος, με υγεία και αν είναι δυνατόν και πολλά λεφτά στις τσέπες τους. Καλές γιορτές να έχουμε, καλή χρονιά σε όλους και ό,τι επιθυμεί ο καθένας. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά σε όλους, καλές γιορτές με υγεία και ευτυχία. Χρόνια πολλά και καλές γιορτές από το Εργαστήριο Επαγγελματικής Δημοσιογραφίας.